Χριστόφορος Τσάγκας. Κυρίες και κύριοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας καλωσορίσουμε στην εκδήλωση του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή για την παρουσίαση του πορίσματος για την Εξεταστική Επιτροπή για τα δάνεια των κομμάτων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Τα θαλασσοδάνεια των ταβατζίδων της πολιτικής και οικονομικής ζωής του τόπου. Και μάλλον για απόψε, όχι μόνο των ταβατζίδων και των τραμπούκων της πολιτικής και οικονομικής ζωής του τόπου, διότι τους χρυσαυγίτες τους λένε τραμπούκους αυτοί οι κύριοι. Ενώ στην πραγματικότητα οι ίδιοι είναι οι τραμπούκοι οι οποίοι υποδιαιτούν, οι οποίοι τρομοκρατούν, οι οποίοι παραπληροφορούν τον ελληνικό λαό. Έπαιρναν τόσα χρόνια εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ για να παραπληροφορούν τους πολίτες και να διαμορφώνουν εσφαλμένα την κοινή γνώμη. Σήμερα έβγαιναν στα πρωινάδικα κάποιες λιγερές κυρίες και κάποιοι λιγεροί κύριοι και λέγανε, μα πώς είναι δυνατόν να κινήθηκε η αυτόφορη διαδικασία σε βάρος δημοσιογράφου. Καταρχάς, για να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα, ο συναγωνιστής Λαγός έκανε μήνυση σε κάποια δημοσιογράφο. Από πότε η γελοιότητα και η υποκουλτούρα έγινε δημοσιογραφία, κυρίες και κύριοι συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Όλες αυτές οι κυρίες και οι κύριοι τι λέγανε όμως όταν συλλαμβάνονταν ο αρχηγός και οι συναγωνιστές μας? Τότε το αυτόφορο ήταν καλό, τότε όταν εκλεγμένοι βουλευτές, εκπρόσωποι του ελληνικού λαού συλλαμβάνονταν χωρίς ένταλμα, χωρίς άσκηση ποινικής δίωξης, χωρίς άρση ασυλίας, χωρίς να υπάρχει κανένα απολύτως στοιχείο, τότε οι ίδιοι δεν λέγανε τίποτα, τότε απλά λασπολογούσαν τον έντιμο αγώνα του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή. Παρουσιάζουμε απόψε ένα πόρισμα τεκμηριωμένο και απόλυτα αναλυτικό, στο οποίο παρουσιάζονται διεξοδικά οι δανειακές συμβάσεις, τις οποίες σύναψαν τα πολιτικά κόμματα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αναφερόμαστε στα 4 πολιτικά κόμματα, το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ φυσικά. Και βεβαίως τους δεκάδες ομίλους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, οι οποίοι τόσες δεκαετίες δανειοδοτήθηκαν αφιδώς, προκειμένου να διαμορφώνουν, όπως είπαμε και νωρίτερα, με εσφαλμένο τρόπο την κοινή γνώμη. Στο πόρισμα αυτό παρουσιάζονται τεκμηριωμένα δεκάδες, εκατοντάδες περιπτώσεις παραβάσεων της κείμενης νομοθεσίας εξαιτίας των οποίων δανειοδοτήθηκαν αυτοί οι όμιλοι. Θα αναφέρω μόνο δύο-τρία περιστατικά. Την εταιρεία που ανήκει στον Κυριάκο Μητσοτάκη, τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, την εταιρεία των Κύρι Χαχανίων, η οποία πήρε δάνειο το 2005 και για 11 χρόνια δεν είχε καταβάλει ούτε ένα ευρώ. Ποιος Έλληνας πολίτης πήρε δάνειο, το άφησε απλήρωτο για 11 χρόνια, από το 2005 μέχρι το 2016, και η τράπεζα δεν τον ενόχλησε ποτέ? Αυτά είναι τα σκάνδαλα τα οποία γινόταν κατόπιν παρέμβασης της κυβερνητικής εξουσίας. Επίσης, μία άλλη χαρακτηριστική περίπτωση σκανδάλου και παράνομου δανείου είναι από το Star Channel, ένας άλλος όμιλος μέσων ενημέρωσης που ανήκει βεβαίως στην οικογένεια Βαρδινογιάννη και πήρε δάνειο, είναι θα έλεγα ο ορισμός του θαλασσοδανείου, με εισηγητικό σημείωμα της τράπεζας, το οποίο έλεγε: «Από τη λειτουργική δραστηριότητα της εταιρείας δεν προκύπτει δυνατότητα αποπληρωμής του συνόλου ή τουλάχιστον σημαντικού μέρους του δανεισμού της. Κατ' επέκταση καθίσταται αβέβαιη και η καταβολή των μικρών δόσεων κεφαλαίου που προβλέπονται». Εδώ έχουμε δηλαδή την περίπτωση όχι ενός δανείου το οποίο εκ των υστέρων αποδείχθηκε και προέκυψε ότι δεν μπορούσε να πληρωθεί. Έχουμε ένα δάνειο, μια εταιρεία η οποία εκ των προτέρων η τράπεζα βεβαίωνε και γνώριζε ότι δεν υπάρχει δυνατότητα να αποπληρωθεί και όμως το χορήγησε.
τέτοιες σκανδαλώδεις περιπτώσεις χορήγησης δανείων στους νταβατζίδες της πολιτικής και οικονομικής ζωής του τόπου περιλαμβάνονται στο πόρισμα της Χρυσής Αυγής, το οποίο επίσημα θα κατατεθεί και ολοκληρωμένα θα δημοσιοποιηθεί την ερχόμενη Δευτέρα, και δηλώνουμε από το βήμα αυτό ότι η Χρυσή Αυγή είναι ο μόνος πολιτικός φορέας που αγωνίζεται για την επίτευξη της τελικής δικαιοσύνης, για να έλθει σε αυτόν τον τόπο πραγματική δικαιοσύνη, αυτή που αφορά τους απλούς Έλληνες πολίτες και όχι τους έχοντες και κατέχοντες, όχι αυτούς οι οποίοι με ξένα χρήματα προσπαθούσαν επί δεκαετίες να χειραγωγούν τον ελληνικό λαό. Ευχαριστώ πολύ.